Ολοκληρώθηκε λοιπόν το Super Cup, το οποίο μετά από 18 χρόνια ξανά έγινε φέτος και τελικά θα πάει στην προπροσθήκη του Ολυμπιακού, ο οποίος ήταν ο δίκαιος νικητής ενός αρκετά ενδιαφέροντος όμως αγώνα. Το τελικό 3-0 δεν αντικατοπτρίζει αυτό που έγινε σήμερα στο γρασίδι του Παγκρίτιου. Ο Όφη είχε να πει και αυτός πράγματα, ανάγκασε τον Ζολάκη 3 φορές να επέμβει και να σώσει τον Ολυμπιακό από παραβίαση του τερματός του. Ο Ολυμπιακός είχε την υπεροχή, δεν ήταν όμως ιδιαίτερα παραγωγικός. Τελικά στην παράταση με πρωταγωνιστή του Καριδερόπουλο, ο οποίος κέρδισε πέναλτι, έβαλε και το δεύτερο γκολ και με την κολάρα του Γιασίτζη, με την οποία διαμορφώθηκε το τελικό σκορ, ο Ολυμπιακός κατέκτησε ακόμα ένα τρόπαιο, το 85ο για της ιστορίας του. Ο κόσμος του πίσω πανηγυρίζει και τώρα υπάρχει βέβαια η επιστροφή στο πρωτάθλημα που τα πράγματα είναι δύσκολα. Ο Ολυμπιακός πρέπει να ανεβάσει ρυθμούς, γιατί τώρα τον περιμένει αρχικά ο Ατρόμητης και στη συνέχεια ο Αστέρας Τρίπολης. Γενικά ένας πολύ απαιτητικός Γενάρης με τον Ολυμπιακό, ο οποίος αφού καρέκτησε σήμερα το πρώτο τρόπαιο θέλει να κατακτήσει δύο ακόμα, το πρωτάθλημα και το κύπελλο Ελλάδος, για να κλείσει και φέτος η χρονιά τόσο πετυχημένα όσο έκλεισε η χρονιά των 100 του χρόνων. Εδώ λοιπόν από το Παγκρίτιο και για το Sport Report να έχετε ένα υπέροχο βράδυ.